Είμαστε ιδιαίτερα περήφανοι και χαρούμενοι που ένα project που είναι προϊόν μιας συνεργασίας που αναπτύξαμε με τον Ιαπωνικό οργανισμό EU Japan Fest φέρνει αυτό το υπέροχο αποτέλεσμα. Εδώ και 3 χρόνια ο οργανισμός της πολιτιστικής πρωτεύουσας Πάφος 17 ανέπτυξε μια πληθώρα συνεργασιών με πολύ σημαντικούς πολιτιστικούς φορείς, όχι μόνο στην Ευρώπη και εκτός Ευρώπης. Ένας τέτοιος οργανισμός είναι το EU Japan Fest στην Ιαπωνία, το οποίο ουσιαστικά επιχορηγεί δράσεις σημαντικών καλλιτεχνών από την Ιαπωνία σε συνεργασία με Κύπριους και άλλους Ευρωπαίους καλλιτέχνες για να δημιουργηθούν διάφορα πολιτιστικά προγράμματα. Μια τέτοια δράση είναι η σημερινή. Η σημερινή δράση, μια εγκατάσταση από μια πολύ σπουδαία νέα Ιαπωνέζα εικαστικό, δημιουργό, την αγαπητή Τσιχάρο Σότα, η οποία με την τεχνοτροπία της, με το νήμα, ντύνει και δημιουργεί αυτές τις υπέροχες εγκαταστάσεις. Θεωρούμε λοιπόν ότι αυτή η εγκατάσταση σε μια τόσο σπουδαίο σημείο της Πάφου, στη σπηλιά της Φάπρικας, μια εγκατάσταση που πραγματικά εντυπωσιάζει και μεταφέρει ακριβώς το μήνυμα του πολιτισμού ότι οι συνεργασίες με καλλιτέχνες από όλο τον κόσμο, με δημιουργούς από όλο τον κόσμο, η Πάφος καταφέρνει και φιλοξενεί και δημιουργεί και αναπτύσσει αυτές τις συνέργειες με πολύ σπουδαίους καλλιτέχνες ανά το παγκόσμιο. Αυτή η εγκατάσταση στη σπηλιά θα διαρκέσει για αρκετούς μήνες. Ήταν μια πολύ δύσκολη δουλειά, όπως φαίνεται, όπως βλέπετε, και τέτοιου είδους σημεία νομίζω δίνουν το στίγμα. Να πούμε ότι η καλλιτέχνης έχει βραβευτεί στην Biennale της Βενετίας. Να πούμε ότι έργα της, δημιουργίες της είναι σε πάρα πολλές χώρες και σε αρκετές πρωτεύουσες ανά τον παγκόσμιο, από τη Νέα Ζηλανδία μέχρι τον Καναδά, την Ευρώπη, την Ιαπωνία, και χαιρόμαστε ιδιαίτερα που μια τόσο διεθνούς φήμη και αναγνωρισμένη καλλιτέχνης δημιουργεί, συνεργάζεται μαζί μας και έχουμε αυτά τα όμορφα και αξιοσημείωτα έργα πλέον στην πόλη μας.